Αγία Παρασκευή Αττική, Άμπερκιου M με φούρνο κυκλοθερμικό από κάτω, όλος ο εξοπλισμός ανοξίδωτος, σε ταράτσα πολυκατοικίας. Ένα πλήρης σετ για την ψισταριά μας στην Άμπερκιου M. Όλα ανοξίδωτα, περιστρεφόμενη σχάρα, σούβλα για αρνί, για κοκορέτσι, έως 9 μικρά κοντοσούβλια ή 6 και σχάρα ταυτόχρονα ή περιστρεφόμενη σχάρα ταυτόχρονα. Μετατρέψτε τις ταράτσες σας σε κήπους και χαρείτε τους με την παρέα σας ψήνοντας. Καλά ψησίματα στο Χάρη και την παρέα του.